σας! Καλώς ήρθατε! Ένα νεραντζάκι θα το πάρετε! Ηρέμησε, μόνο θα σε περάσει για τρελή και τους σκοτώσει. Τις ψυχές σας θα πάρω! Να πολύ. Μήπως θέλετε αντί για το νεραντζάκι να πάρετε τις ψυχές μας σε ένα χαρτί και να πάτε τις φαταλού. Ποιος είναι τρελός από έρωτα? Ο Καρδαβέλας. Όχι! Εσείς. Όχι εγώ, ο τσαλαπετινός μου. Έχει γούστο να πεταχτεί και ένα ζώο από πουθενά τώρα. Το βρήκα! Τα χάπια. Κούκλα μου, να σε φιλήσω. Ποια χάπια πρέπει να μάθουμε κι εμείς πια. Τα υπνοτικά. Πεθαίνουμε 60 μεριάρια στο χέρι. Τις δίναμε την ώρα που πήγατε εσείς. Τα κάνατε όλα σκατά. Άκουσε να σου πω. Και Κώστα και εσύ. Μας και καλά. Γίγαντα. Κυρκώστα και Κυρκώστα. Μας έχεις πρίξει. Βούβα. Βούβα και παραλλαγή. Θα κάνετε άλλα πράγματα. Γιατί αυτή είναι τελείως τέλεια. Και με τρελαθώ κι εγώ. Δεν θα κάνω, θα φάω καμία από εσάς. Να της φτιάξουμε κάτι να φάει. Να το. Φαΐ και θα σου πας εσύ. Σκάζει. Και Σιγά καλέ, μας κοψοχολιάσατε. Τι ώρα θα έχουμε αύριο? Εσάς τι ώρα σας βολεύει? 5 η ώρα που βραδιάζει. 5 η ώρα 5. Εκεί θα τα χαλάσουμε τώρα. Τι θα φάει σήμερα η πρεσβυτέρα των ουρανών? Η πρεσβυτέρα των ουρανών και η τιμπιωτέρα των χερουβίμ δεν γνωρίζω. Εσάς σας έφτιαξα μια στραπατσάδα. Μήπως σφάξατε το περιστέρι? Λύσα κακιά με το περιστέρι. 2 αυγά με μια ντομάτα σας έφτιαξα. Είστε τόσο ευγενικοί. Με το ένα μάτι το λευκό και το άλλο το γαλάζιο. Ναι, ξέβαψε στο πλυντήριο. Θα φάτε? Θα φάμε. Δόξα σοι ο Θεός. Εσείς πρώτα. Εγώ έχω φάει. Θα ξαναφάτε. Με το ζόρι? Με το ζόρι. Τρελός είμαι, τι θέλω κάνω. Αποκλείεται. Επιβάλλεται. Άντε καληνύχτα, Το γαλάζιο μάτι σας χαιρετάει. Δεν μ' αρέσει να χρησιμοποιώ φράσεις κλισέ, αλλά εκεί μέσα γίνονται τα σόδομα και τα γόμορα. Πάστε, κυρία Κόλια. Χρόνια τώρα προσπαθούν να με κάνουν να μην τρώω και να σωπαίνω, αλλά κανείς δεν τα κατάφερε. Γιατί με έχει αδικήσει τόσο ο Θεός. Πού το βάζει μπορείς στο φαϊμητρός? Πιστεύω ότι μέσα σε αυτή τη φρικτή κουτσομπόλα που κρύβεται μέσα σας, ναι, μέσα σε αυτή την κατίνα, Κατάπινες τα μακαρόνια να καταπιώ κι εγώ τις προσβολές. Άρρωστη λέει, κρύψε το μοριόλα στο διάλογο αυτά. Σαν δεν τρέπεσαι να τρως τραγάνα. Τι μωρέ, το γιο μου βρήκες να ξεμυαλίσεις μωρή ρόμπα. Όχι Ρώμα, το ξεκούμπεται, ξεκάτι το ξεκούμπεται και ξεκούμπεται η Ρώμα. Σκύλα! Μα τι συμβαίνει, κυρία Κόλια? Τι συμβαίνει, κυρία Κόλια? Αυτή βρήκε το παιδί μου και τον έκανε έναν αλήτη. Εγώ δεν ήμουν αλήτης. Αλήτη με καλές εσύ, εγώ δεν ήμουν αλήτης. Ήτανε καλό η παιδί, γκλαν. Τι λέτε? Αυτό που ακούτε, αυτή ήταν μια του δρόμου. Κάντε ρημιτζό. Έλα. Έλα, πήρε το παιδί μου και το σπρώξε στον κακό το δρόμο. Λίγο μπερδεμένη είμαι, αλλά που θα μου πάει θα το ξεμπλέξω. Δεν ξέρω τι λέτε, αλλά κάτι μέσα μου βαθιά χτύπησε. Ντιν, νταν. Να τη θρησκεία πάλι. Και μου είπε, τον αγαπώ. Σας παρακαλώ. Μόλις τον είδα είπα, το ωραιότερο πλάσμα στον κόσμο, μωρό μου είσαι εσύ. Άσε τσόπερες τώρα, καλύτερα τον επανατζείς και λαϊκά πανταζίκος, άστονε. Όποιος κι αν είσαι, θα σε ακολουθήσω σε ζωή και σε θάνατο. Χρήση έπαθα, Γιατί μωρή. τέτοιο χερουβίμ δεν ξανάδα στη ζωή μου. Όπως λέμε τέτοιο κούκλο και τσαχνίνο, δεν ξαναδά στον Αθήνο. Πάμε μωρό μου, πάτε? πάρε με αγάπη μου, πάρε με, μίλα μου για έρωτα, έστω και πρόστιχα. Μίλα τη, βρε. Χτύπαμε, Σιγά, καλέ. μίλα με, ταπείνωσέ με. Ναι. Ταπείνωσέ με. Μωρή, Αντίο, πού, αντίο. πού σου κάνεις. Τι κάνω, κύριε Βαστά? Τι κάνεις, κάνει το καλοκαίρι στο μυαλό μου. Φύγε εσύ, ως του σε να κάνετε. Τελειώσαν τα θρησκευτικά, παιδιά, δεν αντέχω. Τέτοιο φινάλε ούτε ο Σπίλμπεργκ θα το σκεφτότανε. Ο γιος μου δηλαδή Ο τώρα. γιος τώρα σκάσει, κάνει ψυχικό. Για την κορίνα μου, να γλιτώσει την κορίνα μου. Είπαμε να βοηθήσουμε κύριε κόρτα μου, αλλά όχι και να... Στρομπουλή, καλοκαρδιούλα. Τέλος Κι άμουν στη μούλα. Έλα, φτάνει, αρκετά πήρες. Η κατάρα της Ελένης μας κυνηγάει. Μας είδε η κιόσα, μας είδε. Κύριε Κώστα! Καλέ, τι έκπληξη είναι αυτή.
Καλέ δυσάρεστη. Τι λέτε τώρα? Δεν μου λέτε πώς από εδώ, κυρία Κόλλια μου? Εμείς πηγαίνουμε στη Ρητέα, στον Προφητηλία, αλλά έκλεισε ο δρόμος και μείναμε εδώ για καλή μας τύχη. Και για κακή δικιά μας. Κυρία Γκαλιά, να σας πω, είναι μαζί σας και ο Θανασάκης? Όχι! Όχι, σε παρακαλώ πάρα πολύ. Εμπρός, σηκωθείτε, πάμε, εμείς φεύγουμε. Γιατί, πότε ήρθατε και φεύγετε κιόλας? Ήρθαμε, αλλά δυστυχώς δεν βρήκαμε δωμάτιο πουθενά και πρέπει να φύγουμε. Τέρμα. Τι λέτε, κύριε Κώστα μου, ψάξατε καλά. Ψάξαμε παντού. Θα σας βρω εγώ δωμάτιο, θα έρθετε μαζί μου. Πώς θα μας βρεις δωμάτιο εσύ? Μη σας νοιάζει, έχω κι εγώ τον τρόπο μου. Τι τρόπο? Άκου να σου πω, ρε χαΐρευτε, αν δεν βρεις δωμάτιο μέσα σε 5 λεπτά τους κυρίους, θα σου πάρει 2 ώρες τη μάνα και τον πατέρα, Μα δεν έχουμε. Να βρείτε, ρε! Χαμένο κορμί, ξέρεις ποιος είναι ο κύριος, ρε? Ξέρεις ποιος είναι? Ο Κώστας Τεργίου με το όνομα, βρε! Κατακάθι της κοινωνίας, Θα τον αφήσει να κυλήσει στον δρόμο, βρε! Τσακίσου γρήγορα! Αυτό ήτανε. Είδατε, κυρία Εύωνα? Κυρία Κόλλια. Η Κόλλια! Φέρετε, είναι φορείο. Ζει, πείτε μου, ζει. Ζώρε! Πούσαρε! Εδώ ήρθα, γιατρέ! Ευχαριστώ. Και δεν μου λέτε, κυρία Κόλλια. Χείρα ενωμοτάρχου, είπαμε. Με συγχωρείτε. Αν ξανακάνετε λάθος, δεν ξέρω αν θα μπορέσω να κρατηθώ, Αυτό είναι το ζητούμενο. Να μην κρατηθείτε. Να ξεσπάσετε. Να πείτε αυτό που πραγματικά θέλετε. Θέλετε να πω αυτό που πραγματικά θέλω? Μάλιστα. Είστε σίγουρος? Απολύτως. Άντε στο διάολο, Σας ευχαριστώ. Παρακαλώ, υποχρέωσής μου. Έχω την εντύπωση, κυρία Κόλλια. Χείρα ενωμοτάρχου! Έχω την εντύπωση, κυρία Χείρα Νομοτάρχου, ότι δεν έχετε τίποτα σοβαρό. Και δεν μου λες, χριστιανέ μου, με κουβαλήστε εδώ βραδιάτικα για να μου πείτε ότι δεν έχω τίποτα σοβαρό! Ακούστε, κυρία μου. Είπαμε, μωρό μου, χείρα Θα τα μάτια και οι δύο. Έλα, φτάνουμε. Εδώ, κύριε Κόλλια, εδώ, κάτσε στον καναπέ. Όχι ζαβολιάς, κλεισμά. Ωραία, κλειστά τα ματάκια σας. Λοιπόν, με το 1, με το 2, με το 3, ανοίγετε τώρα! Βάλε και τις φωνές τώρα, ρε! Βάλε μας και τις φωνές! Εγώ τι θέλω, ρε! Ή εσείς που νυχτιάτικα σηκώστε την πολυκατοικία στο πόδι. Τι συμβαίνει? Τι συμβαίνει εδώ μέσα, θέλω να ξέρω, Καμπάνα που είπε στην κυρία Κόλλια, τι συμβαίνει? Όχι! Ναι! Όχι! Λοιπόν, κυρία Κόλλια, έτσι και σας πω τι συμβαίνει, θα έχετε να κουτσομπολεύετε για 2 μήνες. Θα σου πάρει διάλογο στον πατέρα σου, Μαρή! Ποιος που είναι! Μας απειλείς κιόλας. Λοιπόν, μπήκα μέσα και τους είδα να φιλιούνται. Και μετά, τι έγινε? Τι και μετά, καλέ, αυτό ήταν όλο, φιλιόντουσαν. Εσύ καταρχά, μωρέ! Άβυσσος που λέτε η ψυχή του παιδιού. Του δικού μου. Όχι, μωρέ, γενικά μιλάω. Πέστε, κυρία Κόλλια, μου έχετε κόψει τα ύπατα, σας παρακαλώ. Αμ το άλλο. Έχει κι άλλο. Όχι, σιγά μη δεν είχε. Η Μαριάνθη απέναντι, ξέρετε, καλό κουμάσι και του λόγου της. Η Μαριάνθη είναι το κουμάσι. Όχι, μωρέ, παιδί μου, η Μαριάνθη είχε μια κόρη. Αυτή δεν ήταν κακιά. Τα παιδιά δεν φταίνε ποτέ. Η Μαριάνθη είναι το κουμάσι. Η Μαριάνθη και η κόρη. Η Μαριάνθη, λέμε, είπαμε, τα παιδιά είναι πάντα αγνά, δεν φταίνε ποτέ. Τι έκανε καλή η Μαριάνθη πια από ένα αγνά? Έσφαξε τη δασκάλα της στα καλά καθούμενα. Γιατί, τι της έκανε? Κάπου έπρεπε να ξεσπάσει το παιδί. Τι να κάνουμε τώρα? Γιατί τι του κάνανε του παιδιού και ήθελε να ξεσπάσει? Η κόρη της Μαριάνθης είχε ένα γκόμενο. Οικογενειακό φίλο λέγανε τώρα, σιγά μην τους πιστέψουμε. Αλλά ομολογουμένος, κύριε Κώστα μου, ωραίο παιδί. Την αμαρτία μου να την πω. Συντομεύεται, κυρία Κόλλια, συντομεύεται. Τι πάθατε, κύριε Κώστα μου? Τίποτα, έχω να... Ωραίο παιδί λοιπόν είχαμε μείνει, την αμαρτία μου να την πω, έτσι. Φεύγει λοιπόν η κόρη και πάει 5ήμερη στη Ρόδο με το σχολείο, εκδρομή, έτσι. Καλό ταξίδι. Αυτό της είπε και ο γκόμενος και η μάνα της που τη χαιρετήσανε. Αλλά έλα που το ταξίδι δεν ήταν καλό και γύρισε άρον το παιδί πίσω. Και τι έγινε? Πέστε μου τι έγινε. Τι έγινε, καλέ, τι έγινε? Άσε, μωρέ! Έπιασε τη μάνα της με τον γκόμενο στα πράσα. Χριστός και Παναγία. Τι να κάνει το παιδί, τι να κάνει? Δεν μίλησε στον κόμενο, κυρία, Κυρία, αλλά σκότωσε. Ομολογουμένος, πολύ ωραίο παιδί. Την αμαρτία μου να την πω. Ρε, στην ομορφιά τώρα εδώ. Και ξέσπασα στη δασκάλα. Την έσπασε. Ναι. Θέλω να πάω στον αδερφό μου, τον Κοσμάκο. Ήτανε στραβό το κλίμα, το έφαγε και ο Γάιναρο. Τέλος ήρθατε, κύριε Κώστα μου. Τι κάνεις εδώ πέρα, δεν πήγε να κοιμηθείς τέτοια ώρα. Τι τέτοια ώρα, καλέ, τι νυχτιά, και εδώ ξημερωθήκαμε, κύριε Κώστα μου. Σου ζήτησε κανείς να ξημερωθείς? Όχι, δεν μου το ζήτησε κανείς, αλλά εγώ είμαι καλός άνθρωπος και ανησυχώ για τον πλησίον μου. Δεν είμαι ανέστητης σε μερικούς. Ωραία να τα ακούσεις τώρα, νομίζω. Ναι, αυτά θέλω να ακούσω, κύριε Κώστα μου. Τα μαντάτα αυτά, πέστε μου. Να ανοίξω στο σταθμό του Αντένα στις 8:30. Άι, παράτα με.
Μη μου το κάνετε αυτό, κύριε Κώστα μου, σας παρακαλώ, πέστε μου τα νέα. Θεέ μου, Χριστέ μου, γιατί όλα σε μένα είναι, γιατί. Αν δεν φεύγαμε όλοι από το χάμο. Ανοίξτε, καλέ! Έχει υπόψη σου. Σκάσε, θα σου κλείσω σου είτε στο... Κύριε Κόλια, κάνε μεταβολή και δίνε του. Άντε καλέ, δεν ήρθα για εσάς. Την κυρία Μίνα ήρθα να δω. Bébé blanc, tout, qui c'est blanc. Ah, bébé blanc, qui c'est blanc, bim blanc. Τα φυλάς, κάτσε. Τι να τα φυλάξω καλέ, εδώ γίνονται σημεία και τέρατα. Κάτσε, τα ξέρουμε και τα τέρατα και τα σημεία, τα ξέρουμε όλα. Καλέ σας λέω, πήρε φαρμάκι. Ω, Χριστέ μου, Χριστέ μου, ποιος πήρε. Ποιος πήρε φαρμάκι? Ο Λεωνίδας από δίπλα. Τι φωνάζει, μωρή, αγκύρας είναι. Ο Λεωνίδας, χεστήκαμε για τον Λεωνίδα, για λέγε. Λοιπόν, ακούστε, ο Λεωνίδας τα έχει 9 χρόνια με αυτή τη Χριστίνα, ούτε ένα ούτε δύο. 9 χρόνια σας λέω. Και πάνω στα ραβωνιάσματα. Τι βάλαμε να με λαλιάσεις. Το σκάσει αθεόφοβη με τον αδερφό του. Μα τι λέτε, κυρία Κόλια μου τώρα? Στα ραβωνιάσματα, με τον αδερφό του. Πάνω στα ραβωνιάσματα σας λέω. Τι φωνώνει, λοιπόν, στα ραβωνιάσματα. Με τον αδερφό του, Ναι. Με τον αδερφό του, δεν είναι κακό. Δεν είναι καθόλου κακό. Το παιδί μου. Γιατρέ. Άκουσα βήχα. Ως γνωστόν, ο βήχας και ο έρωτας δεν κρύβονται. Καλά, ο Βίχας Χριστιανή μου, τον έρωτα μου τον άκουσες. Μωρέ, τον άκουσα τον έρωτα μια χαρά, αλλά τέλος πάντων έχει χάρη που είμαι διακριτική και δεν το σχολιάζω. Άσε με, Χριστιανή μου, στον πόνο μου. Μα γι' αυτό ήρθα, για να βοηθήσω. Πού είναι οι άρρωστοι? Γιατί γιατρός είσαι? Γιατί πρέπει να είσαι γιατρός για να βοηθήσεις τον συνάνθρωπό σου. Όπου γάμος και χαρά και Βασίλειο πρώτη. Αχ, μακάρι να είχατε χαρές. Πού να φας τη γλώσσα σου, δεινόσαυρα, με έχεις πιάσει πια. Τέλος πάντων, άφηστε τις παροιμίες τώρα, κύριε Κώστα μου, και πάμε γρήγορα επάνω να τις κόψω με ντούζα να την κάνω περδίκι εγώ. Τι λες, ρε εσύ. Πειραματόζωο θα κάνεις το παιδί μου. Περιμένω γιατρό επιστήμονα. Ναι, τους είδα και τους γιατρούς. Σε βρίσκουν υγιή και σε ξεκάνουν. Δεν μ' αρέσει αυτός ο γιατρός. Άστε με ντούζα στο παιδί να συνέρθει. Το κάνω καλά εγώ. Δεν κάνω καλά, δεν μ' αρέσει. 33, γιατρέ, πες 33. Γιατρέ, θέλει 33, να πει 33. Ξέρω εγώ. 45 σας κάνει, μήπως λέω Θες μωρή λότο, θα παίξουμε. Όχι, γιατρέ. Γίνα μπρούμητα εσύ καλέ. Γιατρέ μου, τι θέλετε, μπρουμίτα. Τι να σας πω, παιδί σας είναι, ξέρω εγώ. Θα το χωστοκίσω, δεν αντέχω, δύο θα πάει. Είναι τραγικό, σας παρακαλώ πάρα πολύ. Πείτε μου τι έχει το παιδί μου. Γιατρέ, τι έχει το παιδί μου, πείτε μου. Θα σας πω. Μπορώ να πιω κάτι? Ναι, θέλετε να χειμώνα να φέρω. Ένα ουσκάκι θα το έπινα ευχαρίστως. Όχι. Πάρτε κάτι άλλο, όχι ουίσκι. Δεν μου φαίνεται και πολύ σόι. Σκάσε εσύ. Γιατί μου σας παρακαλώ, αφήστε αυτά και πέστε μου, σας παρακαλώ πάρα πολύ. Τι έχει το παιδί μου. Ένα με τη σειρά. Πρώτα απ' όλα φέρτε μου εκείνο το ουσκάκι. Επί του θέματος της ουσίας, γιατρέ, το παιδί μου. Τι εννοείτε? Τι έχει. Δεν έχει τίποτα σπουδαίο. Ένα απλό κοκκίτι έχει. Δεν συντρέχει λόγος να ταράζεστε. Α, λέτε, Εσείς έχετε περάσει κοκκίτι? Όχι. Εγώ έχω περάσει ως τρακιά, αν αυτό σας πάει. Ως τρακιά, πού την ξεθάψατε? Καλά, αυτή είναι αρρώστια πριν από 50 χρόνια. Μπράβο και δεν σας φαίνεται. Επί τη ευκαιρία, πόσο ετών είστε? Από ό,τι φαίνεται είσαστε σε επικίνδυνη ηλικία και λίγο χλωμός μου φαίνεστε. Δεν ξέρω. Τσεκάπ έχετε κάνει πρόσφατα? Πέστε τα γιατρέ, για στο στόμα σας, γιατί εμένα δεν μ' ακούει. Τι μιλάς, βροντόσαυρε, γιατρή, να είσαι εσύ. Όχι, δεν είμαι γιατρίνα όπως έχουμε πει ξανά, αλλά έχει δει πολύ το μάτι μου πράγμα. Σκάσε που να φας τη γλώσσα εδώ μέσα. Έχει δίκιο η κυρία. Είδατε, κόλια, χείρα νομοτάρχου. Δεν μας έγινε ο γιατρός, άστο κι άλλο. Λοιπόν, άκουσες τι είπε ο γιατρός? Άκουσες, κύριε Κώστα μου? Εδώ αρρώστησε η Κορίνα, καλέ. Πόσο μάλλον εσείς που είστε σε μια κρίσιμη ηλικία. Τέλος πάντων, αλήθεια, δεν μου έχετε πει πόσο χρονών είστε, κύριε Κώστα μου? 98 τα έχω κλεισμένα. Πού σας, μπράβο, δεν Πού φαίνεται. σου και σένα! Ας το διάλογο, φύγε από εδώ μέσα, με έχεις ταράξει τώρα. Ωραία. Έχω το παιδί μου άρρωστο. Φεύγω, αλλά ένα μόνο έχω να πω, περαστικά. Τίποτα άλλο, περαστικά σας, αυτό λέω μόνο. Περαστικά στα μούτρα σου. Και γιατρέ, σας παρακαλώ, πέστε του, πείστε το να κάνει αυτό το check-up. Και το σεξ είπαμε, όπως λέει και ο γιατρός, περιορισμένο στο ελάχιστο, στο ελάχιστο. Όποιος πεινάει, γιατρέ, καρβέλια βλέπει. Κάτσε κάτω, κάνε αυτές να μου κάνεις τέτοιο κήρυγμα εμένα. Όλα θα πάνε καλά με σένα, παναθεμάσαι. Γιατρέ, νηστική να το πίνει το σιρόπι. Όχι, φτιάξτε της μια σουπίτσα. Πολύ ελαφριά όμως. Τι σου πίτσα, γιατρέ, με ελαφριά. Το παιδί μου να φάει λίγο μουσακά που κοφέρει να στεριώσει μέσα με το σιρόπι. Απαγορεύεται. Πω, κρίμα, και είναι τόσες μερίδες, καλέ. Και εσύ που το ξέρεις. Τι είμαι, στραβή, πήγα στην κουζίνα και τον είδα. Μα κάνε, εγώ τα βάλουμε στο θερμοστάτη. Δεν είμαι κουλή, άνοιξε το θερμοστάτη και τα είδα. Μπράβο, κόλια, οι αισθήσεις σου βέβαια στην εντέλεια, μυρικαστικών. Πω, τι κρίμα, χαμένος θα πάει μουσακάς, καλέ. Αν και δεν τρελαίνομαι, φέρτε μου να τον φάω εγώ. Πόσες μερίδες είναι? 5. Δεν σας εγγυώμαι ότι θα τις φάω και τις 5, Αν και είναι 4 στην οικογένεια. Τέλος πάντων, δεν θα σχολιάσουμε τώρα για ποιον είναι η 5η μερίδα. Δεν θα το σχολιάσω.